14 Φεβρουαρίου, η γιορτή του έρωτα, η πιο γλυκιά ημέρα του χρόνου. Μία ακόμη ευκαιρία να δείξουμε πόσο αγαπάμε τους δικούς μας ανθρώπους. Αυτές τις μέρες την τιμητική τους έχουν τα γλυκά, ιδιαίτερα αυτά που έχουν το σχήμα του έρωτα. Έχουμε δημιουργήσει σήμερα ένα σκηνικό ανάλογο με το πνεύμα της γιορτινής αυτής ημέρας. Έχουμε φτιάξει διάφορα γλυκά σε σχήμα καρδιάς με διάφορα σύμβολα που δείχνουν τον έρωτα και την αγάπη. Τι επιλέγουν περισσότερο? Περισσότερο τις τούρτες που είναι σε σχήμα καρδιάς, επίσης διάφορα άλλα γλυκίσματα όπως είναι οι πάστες, τα ζαχαρωτά, ακόμα και γλυφιζούρια, τα οποία είναι και αυτά που προσαρμοσμένα στο πνεύμα της σημερινής ημέρας. Ποια είναι η γεύση, κύριε Παπασωτηρίου, που χαρακτηρίζει τη σημερινή ημέρα? Γενικά όλα τα γλυκά, αλλά περισσότερο νομίζω στη φράουλα που δίνει μια δροσερή γεύση. Και ένα μήνυμα για τη σημερινή ημέρα? Χρόνια πολλά σε όλους τους ερωτευμένους, να είναι πάντα χαρούμενοι και η αγάπη να μην λείπει από κανέναν. Προσπαθούμε να βάλουμε τα καλύτερα υλικά που κυκλοφοράνε στην αγορά για να βγάλουμε ένα αποτέλεσμα που θα αρέσει σε όλο τον κόσμο. Οι γεύσεις να είναι όμορφες, βάζουμε μέσα μπισκότο, να είναι τραγανές, να είναι απαλές και νόστιμες. Και από πάνω βάζουμε τη φράουλα, γιατί ως συνήθως η φράουλα αρέσει στο 90% του κόσμου. Πάρα πολύ. Είστε ερωτευμένος? Πολύ ερωτευμένος. 20 χρόνια ερωτευμένος. Πιο πολύ δεν γίνεται. Πείτε μου για αυτή τη μέρα λίγο. Πώς θα τη γιορτάσετε, πώς τη γιορτάζετε κάθε χρόνο? Αν και είναι ξενόφερτη η μέρα, είμαι χαρούμενος. Υπάρχει μια μέρα για μας. Δείχνω την αγάπη μου, λουλούδια, έξοδο, βόλτες. Περνάμε καλά. Χρόνια πολλά για τη μέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιορτάζετε? Χρόνια πολλά. Ναι, γιορτάζω λιγάκι. Συνήθως αυτή τη μέρα τη γιορτάζω βγαίνοντας με την γυναίκα μου έξω, πηγαίνοντας κάπου να φάω, πηγαίνοντας να φάμε κάπου ένα ωραίο γλυκό. Ναι, γιορτάζουμε βέβαια. Είμαι παντρεμένη, είμαστε και οι δύο παντρεμένες, έχουμε και παιδιά, αλλά έτσι κι άλλως είναι μεγάλη γιορτή και χαιρόμαστε. Πώς θα τη γιορτάσετε σήμερα την ημέρα? Μαζί με τους άντρες μας. Ένα ωραίο γεύμα, σε ένα ωραίο εστιατόριο. Και ένα δωράκι. Ναι, γιατί όχι, καλοδεχούμενο.